παιδιά! Καλώς ήρθατε σε ένα νέο μου βίντεο. Δεν μπορώ να κάτω. Κάθισε. Λοιπόν, σήμερα είμαστε με το φίλο μου του Παναγιώτη και παίζουμε Brookhaven. Ναι. Μπορεί να τύχει να κάνουμε και άλλο βίντεο μαζί. Μετά έρχεται και ένα άλλο βίντεο. Μπορεί. Δεν θα σας πούμε πολλά νέα. Ωραία. Δεν θα κάνουμε spoiler. Ναι. Ωραία, σήκω. Ξαφανίστηκε. Ωραία, εγώ φτιάχνω φαγητό Όχι, γιατί εγώ. είμαι γυναίκα. Και τι σημαίνει ότι οι γυναίκες πρέπει να φτιάχνουν φαγητό. Όχι, αλλά θέλω να πω. Κατάλαβες. Ωραία, εγώ θα πάω να αγοράσω. Κάνε με να κάνω το πάντα. Α, ναι, κάτσε, περίμενε. Πού είσαι? Σου έκανα. Ωραία, Ωραία, πάω να αγοράσω κάτι από το σούπερ μάρκετ. Και έρχομαι, εντάξει. Α, δεν πάει. Δεν έχουμε τίποτα. Α, όχι, έρχομαι μαζί γιατί θέλω να δω τι θα μαγειρέψω. Περίμενα. Ω, έλα. Το είδες πως στο σούπερ μάρκετ το έχουν αλλάξει. Όχι. Δεν το είδες. Όχι, ρε. Πάρα αλλά έχεις κάνει 500 βίντεο με Brookhaven και δεν ξέρεις ότι το έχουν αλλάξει. Το κλείδωσα στο σπίτι. Ναι. Λίγο θέλω. Μην μιλάς καθόλου. Καθόλου μην μιλάς. Έλα ρε φίλε, ρε μαμά. Έβαλα λίγο ψαράκι, λίγο. Κάνε άλλο βίντεο. Κάνε άλλο βίντεο. Ρε Παναγιώτη, έλεο!